Ο Κλάβδιος Πτολεμαίος ήταν ένας Έλληνας μαθηματικός, γεωγράφος, αστρονόμος και αστρολόγος που έζησε τον 2ο αιώνα μετά Χριστό, πιθανότατα στην Αλεξάνδρεια της Αιγύπτου, η οποία τότε είχε κατακτηθεί από τους Ρωμαίους. Θεωρείται μία από τις σημαντικότερες φυσιογνωμίες της επιστημονικής σκέψης στην αρχαιότητα, καθώς τα έργα του επηρέασαν βαθιά την αστρονομία, τη χαρτογραφία και τη γεωγραφία για πολλούς αιώνες. Ένα από τα σπουδαία συγγράμματά του ήταν το Γεωγραφική Υφήγησης, γνωστό και ως η Γεωγραφία του Πτολεμαίου, όπου περιγράφεται ο κόσμος όπως το γνώριζαν οι αρχαίοι Έλληνες και Ρωμαίοι τον 2ο αιώνα μετά Χριστό. Σε αυτό το έργο, ο Πτολεμαίος έθεσε τα θεμέλια της γεωγραφικής χαρτογράφησης, εξηγώντας τη διαδικασία δημιουργίας τοπικών και παγκοσμίων χαρτών με τη χρήση γεωμετρικών και μαθηματικών αρχών. Κατέγραψε 8.000 τοποθεσίες του αρχαίου κόσμου, ενώ η χαρτογραφική μέθοδος του αποτέλεσε σημείο αναφοράς για γεωγράφους και χαρτογράφους για πολλούς αιώνες. Ο χάρτης τον οποίο θα περιηγηθούμε είναι ένα βυζαντινό αντίγραφο του 13ου αιώνα στα ελληνικά, από τα παλαιότερα που έχουν διασωθεί, το οποίο σήμερα φυλάσσεται στη βιβλιοθήκη του Βατικανού. Η εικόνα που είχε ο Πτολεμαίος για τον κόσμο, με σημερινούς όρους, εκτεινόταν από τα Κανάρια νησιά έως και λίγο ανατολικότερα από την Μαλαϊκή Χερσόνησο και από τις Βρετανικές νήσους μέχρι και τις βόρειες περιοχές της υποσαχάριας Αφρικής. Ανέπτυξε ένα σύστημα χαρτογράφησης βασισμένο σε ένα πλέγμα γεωγραφικών συντεταγμένων, χρησιμοποιώντας το γεωγραφικό πλάτος και μήκος. Εκτίμησε τη διαμήκη έκταση του τότε γνωστού κόσμου στις 180 μοίρες. Στην πραγματικότητα όμως, η συγκεκριμένη έκταση είναι 130 μοίρες. Ως αρχή μέτρησης του γεωγραφικού μήκους και ως δυτικό άκρο του κόσμου, όρισε τις νήσους των Μακάρων, που αντιστοιχούν στις Κανάριες νήσους, οι οποίες απεικονίζονται ως 6 κυκλικά νησιά ευθυγραμμισμένα πάνω στον πρώτο μεσημβρινό. Ως αρχή μέτρησης του γεωγραφικού πλάτους, όρισε τον Ισημερινό. Ο γνωστός κόσμος εκτεινόταν από το βόρειο γεωγραφικό πλάτος της Θούλης μέχρι και το γεωγραφικό πλάτος του Πράσου Άκρου, που ήταν το νοτιότερο γνωστό λιμάνι του ελληνορωμαϊκού πολιτισμού. Με το σύστημα των γεωγραφικών συντεταγμένων και την ακριβή μέτρηση της περιφέρειας της γης από τον Ερατοσθένη 4 αιώνες πριν, ο Πτολεμαίος μας δείχνει πως οι αρχαίοι δεν γνώριζαν απλώς το μέγεθος του γνωστού κόσμου, αλλά γνώριζαν πως ο άγνωστος κόσμος ήταν αρκετά μεγαλύτερος. Το πιο απομακρυσμένο σημείο κατά τον Πτολεμαίο ήταν ένα λιμάνι με την ονομασία Κατήγαρα, για το οποίο η ακριβής του τοποθεσία παραμένει άγνωστη. Η Κατήγαρα ήταν ένα σημαντικό εμπορικό λιμάνι στο τέλος της αρχαίας θαλάσσιας εμπορικής διαδρομής μεταξύ της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας και της Ασίας, η ονομασία του οποίου έγινε γνωστή στη Μεσόγειο, πιθανότατα παραφθαρμένη μέσω των πληροφοριών που αντάλλασαν οι έμποροι μεταξύ τους κατά τη διαδρομή, όπως και σε πολλές άλλες περιπτώσεις. Σήμερα, εικάζεται πως η Κατήγαρα βρισκόταν κάπου στον κόλπο της Ταϊλάνδης ή και στη θάλασσα της Νότιας Κίνας. Δυτικότερα απεικονίζεται η Χρυσή Χερσόνησος, που αντιστοιχεί στη Χερσόνησο της Μαλαισίας, ενώ βορειότερα απεικονίζεται ο Μέγας Κόλπος, ο οποίος πιθανότατα αντιστοιχεί είτε στον κόλπο του τον Κίνο, είτε σε μια γενικότερη απεικόνιση του δυτικού τμήματος της θάλασσας της Νότιας Κίνας. Ο Βεγγαλικός Κόλπος ήταν γνωστός ως Γαγγικός Κόλπος, μια ονομασία που προέρχεται από τον ποταμό Γάγκη, ο οποίος επίσης αποτυπώνεται στο χάρτη. Νότια της Ηπειρωτικής Ασίας απεικονίζεται η νήσος Ταπροβάνη, η οποία αντιστοιχεί στη σημερινή Σρι Λάγκα. Η Ταπροβάνη αναφέρθηκε για πρώτη φορά τον 4ο αιώνα π.Χ. από τον Μεγασθένη, ο οποίος είχε ζήσει για 10 χρόνια στην Ινδία ως πρέσβης του αυτοκράτορα των Σελευκηδών στην αυλή του Τσαντρακούπτα Μαουρία. Στο έργο του Ινδικά την περιέγραψε ως ένα μεγάλο νησί νότια της Ινδίας με πλούσια χλωρίδα και πανίδα και πως οι κάτοικοι του έχουν εμπορικές σχέσεις με την Ινδία. Η Ινδική Χερσόνησος στο χάρτη του Πτολεμαίου εμφανίζεται σημαντικά μικρότερη από το πραγματικό της μέγεθος. Οι αρχαίοι Έλληνες χρησιμοποιούσαν τον όρο Ινδία για να περιγράψουν την περιοχή της Ασίας ανατολικά του Ινδού ποταμού. Στη γεωγραφία του Πτολεμαίου, η Ινδία χωρίζεται σε 2 τμήματα. Στην Ινδική, η εντός του Γάγκου ποταμού, που εκτείνεται από τον Ινδό έως το Γάγκη, και στην Ινδική, η εκτός του Γάγκου, που περιλαμβάνει τις περιοχές που βρίσκονται ανατολικότερα του Γάγκη. Δυτικά του Ινδού απεικονίζεται και η έρημος της Γεδροσίας, την οποία ο Μέγας Αλέξανδρος διέσχισε κατά την επιστροφή του στη Βαβυλώνα. Ο Ινδικός ωκεανός θεωρούταν μια περίκλειστη θαλάσσια περιοχή, όπου νότια βρισκόταν η Πρασώδης θάλασσα και βόρεια το Ινδικό πέλαγος που συμπεριλάμβανε τα νησιά της Ασίας. Νοτιότερα της Πρασώδους θάλασσας, η άγνωστη γη που κατά την αρχαία αντίληψη υπήρχε νοτιότερα του γνωστού κόσμου, κατά τον Πτολεμαίο, συνδεόταν με την Αφρική και την Ασία. Η Ερυθρά θάλασσα θεωρούταν κόλπος με την ονομασία Αραβικός κόλπος.
Στις δυτικές ακτές της Ερυθράς υπάρχει η ονομασία Τρογλωδυτική χώρα. Η Τρογλωδυτική χώρα στην αρχαιότητα ήταν μια περιοχή όπου σύμφωνα με τους αρχαίους Έλληνες και Ρωμαίους συγγραφείς κατοικούσαν λαοί που ζούσαν σε σπηλιές. Εξού και η ονομασία του προέρχεται από τις λέξεις τρόγλη που σημαίνει σπηλιά και δίτης από το ρήμα δύο που στην αρχαία ελληνική είχε και την έννοια του εισχωρό. Νότια της Αιγύπτου υπάρχει μια περιοχή με την ονομασία Αιθιοπία. Η λέξη Αιθίωπας προέρχεται από τις ελληνικές λέξεις έθο που σημαίνει καίο και όψης, δηλαδή αυτός που έχει καμένη όψη. Με τον όρο αυτό, οι αρχαίοι Έλληνες προσδιορίζαν τους κουρόχρωμους κατοίκους της Αφρικής και ως Αιθιοπία τις περιοχές νότια της Σαχάρα. Στο χάρτη, το τμήμα της Αφρικής νοτιότερα του Ισημερινού αναφέρεται ως Αιθιοπία ή εντός, δηλαδή η εσωτερική Αιθιοπία. Ο Νείλος, ως σημαντικότερος ποταμός της Μεσογείου, έχει αποτυπωθεί με σχετική για την εποχή ακρίβεια. Στη βόρεια διακλάδωση, ο παραπόταμος δεξιά είναι ο ποταμός Ατμπάρα ή Κόκκινος Νείλος, τον οποίο οι αρχαίοι Έλληνες είχαν ονομάσει Αστάπους ποταμό. Κατά τον Διόδωρο Σικελιώτη, Αστάπος σημαίνει νερό που βγαίνει από το σκοτάδι και τον ονόμασαν έτσι για να δηλώσουν την άγνοιά τους για τον τόπο από όπου πηγάζει. Παρ' όλα αυτά, κατά τον Προλεμαίο, αυτός ο ποταμός πήγαζε από την Κολόη λίμνη που αντιστοιχεί στη σημερινή λίμνη Τάνα της Αιθιοπίας. Στη νότια διακλάδωση, εκεί που σήμερα βρίσκεται το Χαρτούμ, συναντούνται ο Λευκός Νείλος με το Γαλάζιο Νείλο. Οι πηγές τους ήταν γνωστές με την ονομασία Νείλου ποταμού λίμνες, οι οποίες σήμερα αντιστοιχούν στις λίμνες του Αλβέρτου και Βικτόρια. Νοτιότερα των πηγών του Νείλου απεικονίζεται μια οροσειρά με την ονομασία Σελήνης Όρη. Αυτά τα βουνά αντιστοιχούν στα σημερινά όρη Ρουβεντζόρι που βρίσκονται στα ανατολικά σύνορα της λαϊκής δημοκρατίας του Κογκό. Οι ντόπιοι της εποχής τους έδωσαν αυτή την ονομασία εξαιτίας του χιονιού που κάλυπτε τις κορυφές τους, του οποίου το χρώμα, κατά αυτούς, έμοιαζε με το χρώμα της σελήνης, όπως φαίνεται στον νυχτερινό ουρανό. Στην περιοχή της Δυτικής Αφρικής υπάρχει μία απεικόνηση ενός μεγάλου ποταμού με την ονομασία Νίγηρ ποταμός. Εδώ βλέπουμε μία σαφής αποτύπωση του Πτολεμαίου για τον Νίγηρα, τον οποίο προφανώς από άγνοιά του συνδέει με τους υπόλοιπους ποταμούς της περιοχής. Το νοτιότερο σημείο της Αφρικής ήταν το Πράσον Άκρον, δηλαδή το Πράσινο Ακροτήριο, το οποίο ήταν ένα αρχαίο λιμάνι στις ανατολικές ακτές της Ηπείρου. Εκτιμάται πως βρισκόταν στις ακτές της σημερινής Τανζανίας. Η ονομασία του πιθανότατα να προήλθε από το πρασινοπό χρώμα της θάλασσας σε εκείνη την περιοχή. Από εκεί πήρε και την ονομασία της η Πρασώδης θάλασσα. Στις δυτικές ακτές της Αφρικής απεικονίζεται το Αρσινάριον Άκρον, το οποίο αντιστοιχεί στο Πράσινο Ακροτήριο, εκεί που σήμερα βρίσκεται το Ντακάρ. Το κύλο που κάνει η κυματώδης ακτογραμμή νοτιότερα προς την Ανατολή, πριν καταλήξει στο τέλος του κόσμου, αντιστοιχεί στην περιοχή της σημερινής Γουινέας. Το βορειότερο σημείο του κόσμου ήταν η Θούλη, ένα νησί που είχε αναφέρει ο Πυθέας κατά την εξερεύνησή του τον 4ο αιώνα π.Χ. Νοτιότερα βρίσκονται η Ιέρνια και η Αλβιώνα, όπως ήταν τότε γνωστά τα νησιά της Ιρλανδίας και της Βρετανίας. Στην Ιβηρική Χερσόνησο διακρίνονται τα Πυρηναία όρη, καθώς και οι ποταμοί Γουαδακιβίρ, Γουαδιάνα, Τάγος, Δούρος και Μίνιο. Η Μεσόγειος θάλασσα τότε αναφερόταν με την ονομασία η θάλασσα εντός, δηλαδή η εσωτερική θάλασσα με σημείο αναφοράς τις Ηράκλειες στήλες, δηλαδή τον πορθμό του Γιβραλτάρ, από όπου δυτικότερα άρχιζε ο ωκεανός που κατά την αρχαιοελληνική αντίληψη περιέβαλε όλο τον κόσμο. Βόρεια της Ιταλίας απεικονίζονται οι Άλπεις και ο ποταμός Δούναβης με την κατάληξή του στη Μαύρη Θάλασσα. Στις ακτές της Γερμανίας είναι σχεδιασμένη η Χερσόνησος της Ιουτλάνδης, όπου σήμερα βρίσκεται η Δανία. Ανατολικότερα διακρίνεται ένα μικρό νησί με την ονομασία Σκάνδια. Η πρώτη γραπτή χρήση του ονόματος αυτού για ένα νησί βόρεια της Ευρώπης έγινε από τον Πλίνιο τον Πρεσβύτερο τον 1ο αιώνα μετά Χριστού. Από εκεί προέκυψε και η ονομασία της Σκανδιναβίας, η οποία ακόμη τότε ήταν άγνωστη στους αρχαίους Έλληνες και Ρωμαίους. Βόρεια του Εύξηνου Πόντου απεικονίζεται η Ταυρική Χερσόνησος, γνωστή σήμερα ως Κριμαία, και βόρεια η Αζωφική θάλασσα, κατά πολύ μεγαλύτερη από το πραγματικό της μέγεθος, την οποία οι αρχαίοι είχαν ονομάσει Λίμνη Μεότιδα. Την εποχή του Πτολεμαίου, η σημερινή ηπειρωτική Ελλάδα είχε χωριστεί από τους Ρωμαίους στις επαρχίες της Θράκης, της Μακεδονίας, της Ηπείρου και της Αχαΐας, η οποία τότε συμπεριλάμβανε τη στερεά Ελλάδα και την Πελοπόννησο. Στη δεξιά μεριά του χάρτη είναι σχεδιασμένες οι ζωδιακές μορφές. Ο Πτολεμαίος, ως αστρολόγος, είχε συγγράψει ένα από τα σπουδαιότερα έργα της αρχαιότητας πάνω στο αντικείμενο με τίτλο Τετράβιβλος. Μία από αυτές τις μορφές είναι ο τοξότης, ο οποίος κατά την ελληνική μυθολογία
τοποθετήθηκε στους ουρανούς για να οδηγήσει τον Ιάσονα και τους αργοναύτες στην Κολχίδα. Περιμετρικά του χάρτη απεικονίζονται και οι 12 άνεμοι, όπως τους είχε χωρίσει ο Τιμοσθένης ο Ρόδιος από τον 3ο αιώνα π.Χ. Η γεωγραφία του Πτολεμαίου αποτελεί ένα από τα σημαντικότερα γεωγραφικά έργα της αρχαιότητας, επηρεάζοντας βαθιά την κατανόηση του κόσμου για αιώνες. Η αναβίωση του έργου του κατά την αναγέννηση επηρέασε εξερευνητές όπως ο Χριστόφορος Κολόμβος, ο οποίος στηρίχθηκε στις πτολεμαϊκές αντιλήψεις για τον υπολογισμό των αποστάσεων προς την Ασία. Οι νέες ανακαλύψεις των εξερευνητών του 15ου και 16ου αιώνα σταδιακά ανέτρεψαν τις γεωγραφικές αντιλήψεις του Πτολεμαίου, αποκαλύπτοντας μια πολύ ευρύτερη και διαφορετική εικόνα του κόσμου. Παρ' όλα αυτά, η γεωγραφία του Πτολεμαίου παραμένει ένα θεμελιώδες έργο όχι μόνο για την ιστορία της χαρτογραφίας, αλλά και για την επιστημονική σκέψη, καθώς αποτέλεσε έναν από τους πρώτους συστηματικούς τρόπους καταγραφής του κόσμου. Η επίδρασή της στη γνώση και την εξερεύνηση είναι αδιαμφισβήτητη, καθιστώντας τον Πτολεμαίο έναν από τους πιο επιδραστικούς γεωγράφους της ιστορίας.